Κλειστή θα παραμείνει η παραλία Ναυάγιος ότου βγουν τα αποτελέσματα των επιστημόνων. Αυτή ήταν η απόφαση που πάρθηκε μετά και την επίσκεψη της επιστημονικής ομάδας από το ΕΚΠΑ με επικεφαλής τον κύριο Ευθύμιο Λέκα, αλλά και του κλιμακίου του ΙΓΜΕ στην παραλία. Τι εννοώ ακριβώς πρόκειται και μέχρι να γίνει η ανάλυση, μέχρι να δούμε ακριβώς τον υφιστάμενο κίνδυνο και να τον αξιολογήσουμε, θα παραμένουμε όσο έχουμε, δηλαδή με κλειστή την παραλία. Μάλιστα, το πρόβλημα εντοπίζεται όχι μόνο στην διάσημη παραλία του Ναυαγίου, αλλά και σε άλλα σημεία του νησιού. Γεγονός που κάνει απαραίτητη την δημιουργία γενικής οδηγίας να μην πλησιάζουν τα σκάφη στην ακτογραμμή. Στην παραλία, μαζί με τους επιστήμονες, βρέθηκε ο Περιφερειάρχης Ιωνιονήσων μαζί με εκπροσώπους αρχών και φορέων που τόνισαν τη σημασία η παραλία να είναι ασφαλής για τους επισκέπτες της. Χρειάζεται να αξιολογήσουμε σωστά την κατάσταση. Αυτή είναι δουλειά πρώτα των επιστημόνων. Να θέσουν τα συμπεράσματα και τις εναλλακτικές λύσεις. Εμείς ως πολιτική ηγεσία κυρίως σε αυτό θα παίξουμε ένα ρόλο, στο πώς και με ποιο τρόπο θα υλοποιηθούν αυτές οι δεσμεύσεις που θα ζητήσει η επιστημονική ομάδα να επιβληθούν στην περιοχή. Αναμένουμε σύντομα τις προτάσεις της Επιστημονικής Επιτροπής το πώς αν μπορεί να χρησιμοποιηθεί ο χώρος ή μαζί το λιμεναρχείο με τους καραβοκύριδες, τους ανθρώπους που δουλεύουν σε αυτό το χώρο, με ένα security που 23 ώρες όσο χρησιμοποιείται, να ελέγχεται η περιοχή. Θα περιμένουμε τα αποτελέσματα των δύο ειδικών, χωρίς αυτό να αποτελεί και δέσμευση για το τι απόφαση θα πάρουμε, και από εκεί και πέρα θα σας ενημερώσουμε άμεσα. Ήδη από την πρώτη μέρα της κατάρρευσης του βράχου την περασμένη Πέμπτη, το λιμενικό έχει αποκλείσει την περιοχή ώστε να μην πλησιάζουν τα σκάφη στην παραλία. Παράλληλα, προειδοποιητικές πινακίδες υπάρχουν πλέον κοντά στα βράχια, ενώ αναμένεται να πάρθουν και άλλα μέτρα μετά την παρουσίαση τελικών αποτελεσμάτων από τους επιστήμονες. Πρόθεση όλων μας είναι όταν, γιατί δεν το λέμε αν, δεν το λέμε υποθετικά, όταν θα ανοίξει το ναυάγιο πρέπει να ανοίξει και θα ανοίξει κάποια στιγμή, να εξασφαλιστεί η σωματική ακεραιότητα των επιβατών και των λιωμένων και των τουριστικών σκαφών και των λιωμένων. Τα αποτελέσματα των πρώτων εκτιμήσεων για την κατάσταση στην παραλία Ναυάγιο παρουσιάστηκαν στο έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο που έγινε την Τρίτη στο νησί. Από το βράχο που έπεσε, από την πρώτη εκτίμηση που έχει από τον ντρόν που πέταξε απόψε, έχει πέσει μόνο το 1/5. Ειδικοί πρότειναν την εφαρμογή ήπιων μέτρων διαχείρισης όπως η δημιουργία ζωνών επικινδυνότητας στην παραλία για την ασφάλεια των πολιτών. Τα τελικά αποτελέσματα που θα κρίνουν και την τύχη της διάσημης παραλίας αναμένονται εντός των επόμενων ημερών.